Ωραία. Κάτσε, 10 δευτερόλεπτα έχεις, όχι 5. Θα σου πω εγώ όταν πάμε στο 3. Αν δεν πάμε στο 3 δεν πιάνεις λαβή. Εντάξει. Ωραία. 5, 4, 3, 2, 1, go. Μπράβο. Ωραία, χαλαρά, χαλαρά. Χαλαρά. Χτύπα τη. Μπράβο. Χτύπα τη. Χτύπα τη δηλαδή. Μπράβο. Χτύπα τη. Στο στήθος. Μπράβο. Μην ανεβάζεις πολύ. Χτύπα τη όμως. Μπράβο. Ωραία. Μπράβο. Χτύπα τη. Ωραία. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. Μπράβο. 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 Έχεις rest μετά. Αν θες πίεσαι το λίγο. Έχεις ακόμη 20 δευτερόλεπτα μπροστά σου. Δώσ' του λίγο. Δώσ' του. Δώσ' του. Βάρα τη δυνατά. Δυνατά. Μπράβο. Δυνατά. Δυνατά. 10. Δυνατά. Πάμε να γράψεις μερικές ακόμη. Πάμε. Πάμε. 3, 2, 1. Rest. Σήκω. Πάρε μερικές αναπνοές. Είσαι εντάξει. Ναι. Είσαι καλύτερη. Παπάρια είσαι. Αρχίδια. Αρχίδια, αυτό. Τι είσαι, η χειρότερη. Για πού είσαι, για πουθενά. Τι θα βγεις, τελευταία. Αυτό είναι το σύνθημα. 20 δευτερόλεπτα στην κολόνα και πιάσε δουλειά. 15. 10. 5, 4, 3, 2, 1, go. 1, 2, 3. Γύρνα ρε μαλάκα αλλιώς. 4, 5, 6, 7. Παίρνα αναπνοές. 8, 9, 10. Νικήτα, γράψε κάπου 23. 11, 12, 13, 14. Πάμε, πάμε, πάμε. Κάντα 20. 15, 16. Πάμε, έλα. 10 δευτερόλεπτα έχουμε ακόμη. 17. Πάμε. 18. Πάμε. 3, 2, 1. Time. 19. Μπράβο. Έλα. Ένα κάλ έχουμε και το τελείωσες. Έλα, τι ήταν, δεν ήταν κάτι. Νικήτα, γράψε 19 στα burpees. Μπορούσες και 20. Εδώ τώρα βάρα λίγο παραπάνω, γιατί μπορείς. Πίεσε το λίγο να γράψεις 25. Να έχουμε 70-80 βαθμούς. Όχι στο ΠΚ. Στο 9 στόχο. Έχεις 20 δευτερόλεπτα. Δες άμα θες. Ανά, κοίτα. Έχεις 10 δευτερόλεπτα. 10. 5, 4, 3, 2, 1, go.
Βάρατη. Άπλωσε. Μην γυρνάς γρήγορα. Μπουμ. Γύρνα. Μπουμ. Γύρνα. Μπράβο. Παίρνα αναπνοές. Είσαι στο στήθος. Βγάλ' το στήθος έξω. Ωραία. Μπράβο, ωραία. Ψηλά το κεφάλι, Ανιώ. Πάμε. Βάρα λίγο παραπάνω. Μπράβο. Μπράβο, πάμε. Μπράβο. Πολύ ωραία, πάμε. Μην την κόβεις την κουπιά σου. Πάμε, άπλωσέ τη. Άπλωσέ τη. Πάμε να πιάσουμε τον ίδιο στόχο. Ανέβασέ το λίγο, έχεις ξεκούραση μετά. Πάμε. 20 δευτερόλεπτα έχουμε, πάμε. Ανέβασέ το λίγο, βάρα πιο εκρηκτικά. Βάλε λίγο έκρηξη. Μπράβο, βάρε λίγο έκρηξη. Πάμε. Πάμε, 10 δευτερόλεπτα έχουμε. Βάρα λίγο έκρηξη. 5. Πάμε, βάρα το. 3, 2, 1. Βάρα τη. Οκ. Ωραία. 1 λεπτό rest. Πω, αυτά τα άχ δεν μπορώ. Σήκω. Το θυμάσαι το πρόγραμμα. 50 deadlift. Βάλε μαγνησία. 30 δευτερόλεπτα έχουμε. Πάμε, πάμε, πάμε. Τον τουρισμό να σκέφτεσαι στη Βουδαπέστη. Τα μπάνια σου, τις βόλτες σου, τις ταβέρνες σου. 15. Να πάρω το κουτί στην άκρη. Όχι. 10. 3, 2, 1. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, πάμε. 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, πάμε. Πίναξε χέρια και μπες. 36, 37, 38, 39, 40, 41, πάμε. 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Yes, γύρνα πίσω και δες. Κι ύστερα πες μ' αν θες. Πως και εσύ θα γυρίσεις. Έλα, έχουμε 1,5 λεπτό, έχουμε μπροστά μας κι άλλα. Πάμε. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Παίρνας αγώνι. 7, 8, 9, 10, 11. Μπράβο. Έλα. Άστον τώρα αυτόν. Αυτός δεν κάνει CrossFit. Ανέβα. Πάμε. Μπράβο. 12, 13, 14, 15, 16, 17. Πάμε, έλα, έλα. Πάρε και τις 3 ανάποδα. Πάρε και τις 3. Πάμε, έλα, πάμε στο 20. Πάμε, ανέβα. 18, 19, 20. Ωραία. Μείνε κοντά στο μονόζυγο, Ανά. Βάρα, 2, 3, 2, 3, 5, ό,τι μπορείς. Πάμε, ανέβα, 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 ανέβα. Πάμε. Μην κάνεις μεγάλα διαλύματα. 21, 22, κλώτσα καλά, 23, 24, 25. Ωραία, κάνε μια βόλτα και πάμε. Πάρε 5, πάρε 5. Πάμε. Μπορείς να γράψεις 21. Μπορείς να γράψεις 21. Μπορείς να γράψεις 21. Πάμε. 26, 27, 28, 29, 30. Έλα, 10 μήναν. Έλα, έλα, πάρτες 5-5. Πάμε. Ναι, πάρτες. Πάμε. Ανέβα, ανέβα.
Ανέβα. 1, 2, 3, 4, 5. Ωραία. 35. 5 ακόμη. Πάμε. Έλα, Άννα, 5 λεπτά έχουμε ακόμη. Πάμε. Μπες. Έλα, το τελείωσες, μαλάκα. Ανέβα. Άξινος, ανέβα. 36, 37, 38, 39, 40. Nice. Πάμε, πάμε. Ξεκίνα τα box. Με step. 1. Πάμε. 2. Πάρε λίγες αναπνέσεις. Πάμε. Κάνε όμως ταυτόχρονα. 3. Μπράβο. Πάμε. 4. Μπράβο. Πάμε. Έλα. Πόδια δουλεύουμε τώρα. Ανέβα. Τι δουλειά έχεις. 5. Πάμε. Δώσ' του. 6. Μπράβο. Πάμε. 7. Πάμε. 8. Μπράβο. Πάμε. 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 9. Εδώ είναι. 10. Πάμε. 11. Μπράβο. 12. Μπράβο. 13. Πάμε. 14. Πάμε. 15. Πάμε. Έλα. Πάμε να το τελειώσουμε. Πάμε ρε μαλακά. Πάμε. 16. 17. 18. Πάμε. 19. 20. 21. 22. Πάμε. 23. Πάμε. Τελειώσαμε. Έλα. Πάμε. 24. 25. Μπράβο. Πάμε. 5 μήναν. Έλα. Πάμε. 26. Μπράβο. 27. Πάμε. 28. Πάμε. 29. Μπράβο. 1. Έλα, Άννα. 30. Ωραία. Πάμε. Πήγε να ξαπλώσεις. Μπροστά τα χέρια. Πάμε. Πάμε με push-ups. Ξεκίνα. Πάμε. Και τα 2 χέρια να κουμπίσουν ταινία. 1. Μπράβο. Μπράβο, Ανιώ. Πάμε. Και το δεύτερο χέρι, Ανά. Εκεί, 2. Πάμε. Μην αφήνεις το δεξί. Ξεκουράσου λίγο. Ξεκουράσου. Πάμε. Πάμε άλλα 2. Έλα. Πάμε. Πάμε. Και τα 2 χέρια. 3. Nice. Πάμε. Κλείς τα πόδια. Πάμε. Ανέβα. Πάμε. Δεν ξερνάς. Πάμε. Άμα ξεράσεις θα το ξανακάνεις. Δικό σου το ρίσκο. Πάμε. 4. Κάνει πάνω στο πλέον. Πάμε. Έλα, 3 μήναν. Έλα. Πάμε. Α και α. Πάμε. 5. Ωραία, έλα. 1,5 λεπτό έχουμε ακόμη. Τελείωσε το. Έλα, 6 και 10 overhead. Πάμε. Σήκω. Κλειδωμένα γόνατα. 6. Να κλειδώνουν τα ποδαράκια πάνω. Πάμε. Μία και σήκω. Πάμε. Το ξέρω ότι κουράστηκες. Πάμε. Μπράβο. 7. Ωραία. Σήκω. Μαλάκα, σαν σκουπίδι έπεσες. Πάμε 10 overhead reverse lunges. Το έχουμε. Πάμε. Μπράβο. Πάμε. 1. Μπράβο, Ράνιο. 2. Μπράβο.
3, 4, 5, μην την αφήσεις, 6, 7, 8, μπράβο, 9, μία, σφίξε, 10, μπράβο. Δεν καταλαβαίνω τι έπαθε.